Καλημέρα, ονομάζομαι Στέλιος Φανταζής, είμαι γιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να πούμε δύο λόγια για τη βιταμίνη D. Κάτι που με ρωτάνε συνέχεια οι ασθενείς μου, οι πελάτες μου, ο κόσμος που έρχεται και ζητάει συμβουλές από μένα, είναι πώς είναι δυνατόν να έχουν όλη έλλειψη σε βιταμίνη D. Δηλαδή, οποιοδήποτε κάνει έλεγχο σε βιταμίνη D, μου το αναφέρει, μου λέει, ξέρεις τι, Στέλιο, έκανε εξέταση σε βιταμίνη D και έχω έλλειψη. Και του λέω εντάξει, δεν μου λες κάτι νέο. Οποιοδήποτε κάνει εξέταση σε βιταμίνη D και δεν παίρνει συμπληρώματα βιταμίνη D, έχει έλλειψη. Και όλοι πάντα με ρωτάνε, μα γιατί ρε παιδί μου, γιατί όλοι έχουμε έλλειψη σε βιταμίνη D. Τι είναι αυτό το πράγμα, αυτή η βιταμίνη D που είναι τόσο αναγκαία και δεν υπάρχει πουθενά. Η απάντηση είναι απλή. Καταρχάς η βιταμίνη D είναι εξαιρετικά σημαντική, γι' αυτό λέγεται και βιταμίνη. Από το πρώτο συνθετικό της λέξης είναι το vital, δηλαδή σημαντικό για την υγεία. Ζωτικό θα λέγαμε, σε μια σωστή μετάφραση. Άρα είναι αναγκαίο να το λαμβάνουμε εν μέρει από τη διατροφή μας, εν μέρει όμως συντίθεται και στο δέρμα μας. Τώρα εδώ πέρα ξεκινάνε τα προβλήματα. Η βιταμίνη D για να συντεθεί στο δέρμα πρέπει το δέρμα μας να εκτεθεί σε έντονη ηλιοφάνεια, μεγάλο μέρος του σώματός μας καθημερινά ή τουλάχιστον πολύ συστηματικά, και δεύτερον μετά από την έκθεση δεν πρέπει να πληθούμε. Τώρα αυτό το πράγμα είναι σχεδόν αδύνατο, δηλαδή ή τουλάχιστον είναι αδύνατον 360 μέρες το χρόνο. Απαιτείται δηλαδή κάποιος να εκτεθεί στον ήλιο ολόκληρος φορώντας μόνο ας πούμε το μαγιό του, π.χ. το καλοκαίρι, εντάξει. Σε αυτή την περίοδο πρέπει να μείνει πολλή ώρα στον ήλιο, που αυτό έχει και τους κινδύνους του, για να λέμε και τους τράβου το δίκιο, και ταυτόχρονα να μην πληθεί σχεδόν όλη μέρα. Τότε όντως η βιταμίνη D που θα παραχθεί είναι επαρκής και μπορεί να το καλύψει και για μερικές μέρες. Μπορούμε να πούμε ότι πηγαίνοντας διακοπές δύο εβδομάδες στη θάλασσα να παράγουμε αρκετή βιταμίνη D να μας καλύψει για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Όχι όμως για όλο το χρόνο. Εάν υπάρχει ήλιος έξω και εγώ είμαι μέσα στο γραφείο, ντυμένος, καλυμμένος με ρούχα, ο ήλιος περνάει μέσα από τα τζάμια κτλ, δεν συντίθεται καθόλου βιταμίνη D. Όταν είμαι μέσα στο αμάξι και έχει ήλιο απ' έξω και εγώ είμαι μέσα στο αμάξι με ρούχα ή έστω με κοντομάνικο, δεν συντίθεται βιταμίνη D και σίγουρα όχι σε επαρκής ποσότητας. Όταν μάλιστα σκουραίνει το χρώμα από την έκθεση στον ήλιο, πάλι η παραγωγή της βιταμίνης D πέφτει. Άρα λοιπόν σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να πούμε ότι από την έκθεση στον ήλιο μπορούμε να έχουμε επαρκή σύνθεση βιταμίνης D. Άρα σημαίνει ότι πρέπει σε μεγάλη ποσότητα να το πάρουμε από τη διατροφή μας. Αυτό ακούγεται λογικό. Εδώ όμως γίνανε τα προβλήματα. Γιατί η βιταμίνη D, όπως συντίθεται στον άνθρωπο από την έκθεση στον ήλιο, το ίδιο συμβαίνει και για τις τροφές που τρώμε. Τόσο τα φυτά όσο και τα ζώα συνθέτουν βιταμίνη D όταν εκτίθονται στον ήλιο. Βιταμίνη D3 τα θηλαστικά, βιταμίνη D2 τα φυτά. Και τα δύο μας κάνουν. Το πρόβλημα είναι ότι και τα φυτά που τρώμε ως επιτοπλίστων είναι μέσα σε θερμοκήπια, άρα δεν συνθέτουν επαρκή ποσότητα βιταμίνη D, γιατί δεν περνάει η περιόδης ακτινοβολία να ερεθίσει, να προκαλέσει αυξημένη συγκέντρωση βιταμίνη D μέσα στις τροφές. Και απ' την άλλη, και στα ζώα, το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου είναι σταυλισμένα, οπότε και αυτά δεν εκτίθονται στον ήλιο ώστε να παράγουν βιταμίνη D. Το αποτέλεσμα είναι ότι και οι πηγές μας, και οι φυτικές και οι ζωικές είναι φτωχές σε βιταμίνη D. Το αποτέλεσμα είναι να έχουμε έλλειψη και να είμαστε αναγκασμένοι να το παίρνουμε σε συμπληρώματα διατροφής. Γι' αυτό κιόλας οι κατευθυντήριες οδηγίες συνιστούν 2 με 4.000 μονάδες βιταμίνη D3 καθημερινά, οπωσδήποτε. Ευχαριστώ πολύ.